Τώρα η καλεσμένη μας, η κυρία Στέλλα Μουρουζίδου, είναι διευθύντρια στον τομέα ιδιωτών της Τράπεζας Κύπρου. Κυρία Μουρουζίδου, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και χαιρετίζω τους τηλεθεατές. Λοιπόν, να πάρουμε έτσι τα πράγματα από την αρχή. Όταν κάποιος θέλει να συνάψει ένα δάνειο, τι θα πρέπει να προσέξει? Κάτι που τον ενδιαφέρει άμεσα είναι οι εξασφαλίσεις που απαιτούνται για το στεγαστικό δάνειο. Θα πρέπει να καλύπτουν ολόκληρο το ποσό, μέρος του ποσού, πριν πάρει αυτή την απόφαση και για να του το εγκρίνει και η τράπεζα φυσικά. Σαν εισαγωγή θα ήθελα να πω ότι ένα στεγαστικό δάνειο είναι μια μακροπρόθεσμη δέσμευση που μπορεί να διαρκήσει μέχρι και 35 χρόνια. Η πληρωμή ενός δανείου για τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα επηρεάζει σημαντικά τη ρευστότητα ενός νοικοκυριού. Γι' αυτό οι πελάτες πριν λάβουν αποφάσεις και υπογράψουν συμβόλαια, είναι κρίσιμο να καταλαβαίνουν τους όρους που ισχύουν και τις παραμέτρους που επηρεάζουν δεδομένα όπως τη μηνιαία δόση και τη διάρκεια του δανείου. Τώρα στην ερώτησή σου, οι εξασφαλίσεις ναι, θα πρέπει να καλύπτουν ολόκληρο το ποσό του δανείου. Καταρχάς, το ακίνητο που χρηματοδοτείται από την τράπεζα θα πρέπει να υποθηκευτεί. Ναι. Επίσης, το ζευγάρι ή το άτομο που λαμβάνει το δάνειο θα πρέπει να έχει ασφάλεια ζωής, η οποία να εκχωρηθεί στην τράπεζα. Το μέγιστο ποσό που μπορεί να παραχωρηθεί ως δάνειο είναι το 80% της εκτιμημένης αξίας της κατοικίας. Μάλιστα. Άρα το ζευγάρι θα πρέπει να συνεισφέρει τουλάχιστον το 20% ή και περισσότερο. Με τη συνεισφορά αυτή δείχνουν έμπρακτα τη δική τους δέσμευση και ότι οι πελάτες τους οποίους η τράπεζα θα παραχωρήσει το δάνειο είναι αξιόχρεοι. Η συνεισφορά αυτή μπορεί να είναι σε μετρητά ή κάποιο ακίνητο που μπορεί να υποθηκευτεί στην αξία της προκαταβολής. Και να περάσουμε τώρα έτσι στο θέμα του επιτοκίου, είναι αυτό που μόλις συζητήσαμε. Με ποια κριτήρια θα επιλέξει κάποιος σταθερό ή κειμενόμενο επιτόκιο? Εξαρτάται από την οικονομική μας κατάσταση, από τις συνθήκες στην αγορά, εξαρτάται από τον μπάνκερ μας ο οποίος πρέπει να μας συμβουλεύσει? Πώς γίνεται αυτή η επιλογή? Εξαρτάται από όλα όσα έχεις αναφέρει. Ο μπάνκερ θα πρέπει να δώσει όλη την πληροφόρηση και να λάβει ο δανειολήπτης την απόφαση που του ταιριάζει καλύτερα. Οι συνθήκες αγοράς είναι απρόβλεπτες. Μεταβάλλονται γρήγορα, το έχουμε δει. Από το 2010 μέχρι το 2020 τα επιτόκια ήταν πολύ χαμηλά, με αποτέλεσμα οι κεντρικές τράπεζες να παρέμβουν, δίνοντας ρευστότητα για να αναθερμάνουν την οικονομία. Ακολούθως ήρθε η πανδημία και ο πόλεμος στην Ουκρανία, προκαλώντας τις τιμές να αυξηθούν. Να. Κάτω από αυτές τις πληθωριστικές πιέσεις, οι κεντρικές τράπεζες αύξησαν τα επιτόκια. Δανειζόμενοι που επιθυμούν σταθερότητα στις πληρωμές τους και δεν θέλουν εκπλήξεις στο μέλλον, συνήθως επιλέγουν σταθερό επιτόκιο. Υπάρχουν δάνεια στην αγορά με σταθερό επιτόκιο μέχρι και 25 χρόνια. Σε περίπτωση όπου τα επιτόκια αυξηθούν, η δόση παραμένει η ίδια. Ναι. Αν όμως τα επιτόκια μειωθούν, πάλι η δόση παραμένει η ίδια. Μάλιστα. Και οποιαδήποτε επιτρέπετε, παρεξόκληση... Κυρία Μουρουζίδου, Κωνσταντίνε, σε αυτό που λέγαμε και παίρνω και μηνύματα, αυτό που έχει να κάνει με τον αλφαβητισμό, αν γνωρίζουμε, δεν γνωρίζουμε, είναι και αυτή, όπως είπε και η κυρία Μουρουζίδου, ήταν πολύ χαμηλά το τελευταίο διάστημα. Θεωρούσαν ότι ήταν ασύμφορο να πάρουν το σταθερό. Ναι, εξού γιατί ήταν και... πιο ψηλή δόση. Ναι, θεωρούσαν. Απλά το πρόβλημα τώρα είναι ότι υπάρχει μεγάλη αύξηση σε μικρό χρονικό διάστημα και έχουμε αυτό που έχουμε. Λοιπόν, συνεχίστε, κυρία Μουρουζίδου. Για το κειμενόμενο. Σίγουρα και γι' αυτό πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη μας ότι ένα στεγαστικό δάνειο είναι για μεγάλο χρονικό διάστημα. Άρα η απόφαση δεν πρέπει να λαμβάνεται με βάση το πιο φθηνό αυτή τη στιγμή. Πρέπει να έχουμε τη γνώση και τον οικονομικό αλφαβητισμό για να λάβουμε τα δεδομένα μας και τα δεδομένα της αγοράς υπόψη και να πάρουμε τις σωστές αποφάσεις που δεν θα μετανιώσουμε σε 5 ή 10 χρόνια. Συνεχίζοντας στην απάντησή μου, άτομα με σταθερά ή περιορισμένα εισοδήματα που δεν αναμένεται να αυξηθούν στο μέλλον, συνήθως προτιμούν σταθερά επιτόκια για να μπορούν να προγραμματίσουν καλύτερα τον προϋπολογισμό του νοικοκυριού τους. Ενώ άτομα με περισσότερη άνεση και προοπτικές αύξησης των εισοδημάτων τους, που μπορούν να ανταποκριθούν και σε πιθανές αυξήσεις των επιτοκίων, συνήθως προτιμούν το μεταπλητό επιτόκιο. Μάλιστα. Όπως είπε και η Κωνσταντίνα, υπάρχουν επίσης και τα αμοιχτά δάνεια, δηλαδή να είναι σταθερό το επιτόκιο τα πρώτα 5 ή 10 χρόνια και μετά να μετατραπεί σε μεταπλητό.
Ξεκάθαρα. Στην περίπτωση τώρα που επιλέγουμε μεταβλητά επιτόκια, πολύ σημαντική, όπως αναφέρθηκε και πριν, είναι η επιτοκιακή βάση με την οποία συνδέονται. Είναι η βάση συν κάποιον περιθώριο. Το περιθώριο δεν αλλάζει κατά τη διάρκεια του δανείου, αναγράφεται και στα συμβόλαια που υπογράφουν οι πελάτες. Η βάση όμως αλλάζει. Και είναι αυτό που είδαμε έτσι τώρα να συμβαίνει. Δεν είναι μόνο το Euribor, είναι και η βάση της τράπεζας, είναι η βάση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και το Euribor. Μάλιστα. Κυρία Μουρουζίδου, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, έχουμε άπειρα μηνύματα από τηλεθεατές. Λέει κιόλας ότι η διάρκεια στεγαστικών δανείων πέραν των 20 ετών είναι λάθος και είναι καταδικαστέα σε μεγάλο ποσοστό να γίνουν κόκκινα. Δεν ξέρω τώρα. Εξαρτάται από την ηλικία που είναι ο δανειολήπτης. Δηλαδή, αν το κάνει σε νεαρότερη ηλικία, θα έχει περισσότερο περιθώριο μπροστά του. Αν είναι μεγαλύτερος, θα είναι λιγότερα τα χρόνια. Λοιπόν, και πάμε σχετικά έτσι να μας ενημερώσεις και για την αναχρηματοδότηση. Είναι αυτό που τώρα συζητάμε, να το διευκρινίσουμε, Κωνσταντίνα, ότι αν θέλω παίρνω το δάνειό μου και πάω αλλού χωρίς να έχω πέναλτι ή τις όποιες χρεώσεις από την μια τράπεζα. Αυτό δεν ξέρω να το απαντήσω εγώ. Λοιπόν. Φαντάζομαι ότι υπάρχουν κανονισμοί και ανάλογα με το είδος του δανείου θα υπάρχει πέναλτι ή όχι. Ωστόσο, μπορούμε να εξηγήσουμε τι είναι η αναχρηματοδότηση δανείου. Είναι η αποπληρωμή κάτι ενός υπάρχοντος. Συγγνώμη, σε διακόπτω, διότι νομίζω ότι είναι το ίδιο πράγμα. Ναι. Όχι, είναι εντελώς διαφορετικό. Η αναδιάρθρωση είναι όταν πω δεν μπορώ να αντεπεξέλθω, πάω στην τράπεζά μου και συζητούμε κάποιους διαφορετικούς όρους που να είναι μία δόση με την οποία να μπορώ να ανταποκριθώ ή ένα χαμηλότερο επιτόκιο. Η αναχρηματοδότηση τώρα δανείου είναι η αποπληρωμή ενός υπάρχοντος δανείου χρησιμοποιώντας χρήματα από ένα νέο δάνειο, συνήθως με ευνοϊκότερους όρους, βάζοντας ως ενέχειρο το ίδιο περιουσιακό στοιχείο. Δηλαδή κάποιος άλλος μπορεί, ένα συγγενικό του πρόσωπο ή και ο ίδιος, να κάνει ένα νέο δάνειο με πιο ευνοϊκούς όρους, να ξοφλήσει το παλιό και να συνεχίσει να πληρώνει το νέο του δάνειο. Σε ευχαριστώ πολύ, Κωνσταντίνα μου, συγχαιρετώ. Καλή συνέχεια. Κυρίες και κύριοι διαφημιστές.